Φωτεινός Κωνσταντίνος, Athens Throwdown, κατηγορία Rex. What 2. Τι λες, ωραία. Ναι. 10. Όχι πιο κοντά μας, 20. Σάρα ρόγκινε. 20, 2,5 και 5. Θα πάμε και από την άλλη. Όχι. Εντάξει, πάρα δεν χρειάζεται, πιστεύω. 2,5 και 5. Ναι, κάνεις 5 φορές. Είμαστε έτοιμοι. 3, 2, πάμε. 10. Έλα, μαζί μου. Πάμε, Κώστας! Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 20, ωραίος. 3, 4, 29 σε ένα λεπτό. 30. Πάμε. Έλα, πάμε. Μπες. Χαπ. Ωραίος. Πάμε, Κωνσταντίνε, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 40, 7, Πάμε. 8, πάμε, 9, άλλο ένα, Πάμε. μην τρίξεις, ναι, Μπράβο. πάμε, Πες, πάμε πρώτο σετ, 1, 2, τζέρ, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Παίρνε τζέρ να ξεκουραστείς. Θα κάπου τους ώμους σου. Πάμε, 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 σήκω. 11, έτσι, 12, 13, 14, 15, παίρνε, 16, 7, πάμε, 8, 9, απνοή, 22, 23, 24, Πάμε. 25, πάμε, ξανά στην πάρα, ξανά στην πάρα. Πάμε, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 2, 3. Πάμε. Απνοή, ξαναμπες. Έλα, 7 και ξεκουράζεσαι. 7 και αναπνοή, έλα, πιάσε παρά, πιάσε παρά. Οπ. Και 1, Πάμε. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ωραίο. Μπράβο. Ένα, δύο, πόσα? 15. 15. Πάμε, μικρά τα σετάκια. Παίρνε μικρά σετάκια. Πάμε. 16. 17. Πάμε. 18. 19. Πάμε. 20. 21. 22. Ωραίος. Απνοή. 5. 4.
3, 2, 1. Πάμε. 1. 7 πήρες. Πόσο έχει? 15 και 6, 21 και 7. 28. Εγώ το 29. 30. 31. 32. 33. 34. 35. Ωραίος. Πάμε 3 και 2. Πάμε και 3 και 2. Κατευθείαν, κατευθείαν. 5, τάκι, έλα. Πάμε. 1. 2. Πάμε. 3. 4. Μπράβο, ρε. Μια χαρά. Άλλαξε σιγά σιγά. Πάμε, άλλαξε πλέον. Πάμε. 25 ή 20. 20, 15. 20, 15. Πάμε. Πάμε, πάρ' το πρωτοσέρι. Πάρ' το πρωτοσέρι, 4 λεπτά έχεις. Α, έχεις τώρα να το ξεκουράσει. Sorry. Πότε μπαίνεις? 4, 5. Φύγει. Πάμε. Χαπ. 1. 2. 3. 4. 5. Πάνω από 8. 6. 7. 8. 9. 10. Ωραίος. Πάμε. 5, 5, 6, 4. Πάμε. 5, 5, 6, 4. Διάλεξε και μπες. Μπες. Μπροστά, Κώστα. Έλα, σταθερά όπως πας. Πιάστο. Το σκέφτεσαι πολύ. Πάμε. 1. Πάμε. 2. 3. Πάμε. 4. Πάμε. Ωραίος. Πάμε. Έτσι, μπράβο. 9. 8. 7. 6. Μπαίνεις. 5. 4. 3. 2. 1. Μπαίνεις. 4. Πάμε και 1. 2. Πάμε. 3. Πάμε 4. Εάν έχεις τζερκ, δεν έχεις. 5 δεύτερα παίρνει τζερκ. Είναι τζερκ, ξαναμπες. Παραπνοή. Πήγαμε. Πάμε. Πάνω από 7. Πάμε. Σκόξε πόδια. Πάμε. Τζερκ. 1. Τζερκ γάμο το καντήλι. 2. Πάμε. 3. Πάμε. 4. Πάμε. 5. Ωραίο. Άλλα 5. Πάμε. 3. Πάμε. 4. Πάμε. Ωραίο. Μπράβο. Πάμε. Να προλάβω και δουλεύουμε τις 10. Πάμε. Φωτεινές. Πάμε. Μπες. 1. 2. 3. Ωραίος. Έλα. Πάρε 15 δεύτερα και είσαι 1 λεπτό. Ή πάρε μεγάλο ρest και μεγάλο σετ. Πώς θα το 20 πρέπει να κάνω. 20 πρέπει να κάνω. Άλλα 4. Α, 1. 2. 3. Ναι. 4.
Κύριε, 5 και 6, 11. Και 5 και 4, 9. Α, 4 είναι. 5 και 4. Πες! Πες! Ωραία, πάμε. 1. 2. Εδώ μετράει τώρα. Πάρε rest. Πάρε rest να πας ένα μεγάλο σετ. Μπαίνεις στο 45. Κώστα, 45. 45, 3, 2, 1. Μην κατέβεις. Μπες. 1. Και. 2. Και. Μην κατέβεις. Κι άλλο, πες. Κι άλλο, πες. Ωραίος. Σε κουράσου. Κώστα. Περίμενε, τα έχουμε σωστά. Δεν πειράζει μετά. Όχι, το κλείσω. Δεν το κλείνω. Μετά, παίζει πολύ για 5, 10 λεπτά. Δηλαδή, αν κάνουμε άλλα, πες το δικό. Πώς θα το πεις, 50. 80. Οκ. Μάλλον. Οκ. Πόσο έχεις? Ναι. Έχεις το 15. Ναι. Δεν πρέπει να στο κλάμα. Πάρε κλεπ, πάρε για την άλλη. Έλα, πες το πρώτο και στο 2,5. Ωραία. Απλά κάνει μια σταθεροποίηση. Μην κάνω σκοτ, καλύτερα. Να μην κάνω σκοτ. Γιατί τι είναι, clean jet. Να κάνω κλάστη. Κλάστα το κάνει. Θα τα κάνω διαφορά σκοτ. Α, power clean. Όπως το βολεύει. Ωραία. Πάμε. Κάτσε. Σπόξε. Στοπ. Ωραίος. 2,5. Εδώ. Ευχαριστώ πολύ. Έλα κύριε Τρικαλίο. Τι βάζεις? Να στο μετρήσω. Σαν να κάνω 90. Έχεις άλλα δύο, άμα θες. Απλά είναι μεγάλο άλμα και σε είδα και εγώ κάπου στο τέλος. Έλα, βάλε. Δεν έχει φάει ακόμα τα 2,5. Έλα, Βάλε τα 90, έλα. Πάμε. Άμα χρειαστεί, ρίχνεις. Πάμε. Πρέπει να μπεις όμως τώρα, δεν μπες. Βάλε, μπες. Μπες, να έχεις χρόνο, Άμα είναι φέλη, έχεις χρόνο, πάμε. Ωραία. Πάμε, δυνατά. Deep squat. Πάμε. Κάτω. Σπρώξε. Όσα, βάλ' τα 2,5. Δεν με ακούς. What's up? Κοντινή, σκι. Γι' αυτό, σκι.
45. Έλα, δυνατά! Πάμε! Πρόξε! Κάτω το βίντεο. Δείξε. 2,5. Μισό. Εντάξει, 2,5, μισό. 5. 10. 5 και 10. Σύνολο Αυτό που είναι. 81. Ποιο? 86. 86. 86. Πλενό.